That's all that matters. Play it over and over and over and over again. We're getting closer and closer and closer to the end. We are the same. We are the same. We are the same. Ο δεύτερος που μόλις έχει ξεκινήσει με την Ομόνοια στην σέντρα και τον Βίντρα να πιέζεται. Ο Πέδρο έπεσε κάτω. Τράτος λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ξανά εδώ η πρώτη φάση στο παιχνίδι με τον Βίντρα. Ξανά στήθηκε ο Πέδρο. Βραζιλιάνος στην περιοχή, καλοκτυπημένο, η κεφαλιά των Βινίσιους φεύγει μακριά από τα δοκάρια του Ντάριο Κρέσιτς. Άλεξ Ντα Σίλβα για τον Κυριάκου. Πήρε την μπάλα ο Μαρκάσα, ο Σακέτη γεμίζει, ο Μάγκλιτσα θέλει να κατεβάσει και θα πλασάρει ανοίγοντας το σκορ στο 7ο λεπτό της αναμέτρησης. Ολιγόρησε η άμυνα της Ομόνοιας αυτή την ψιλοκρεμαστή παλιά και ο Άντων Μάγκλιτσα στο 7 ανοίγει το σκορ. Φάση που ξαναβλέπετε με πολύ ύψος η μπάλα. Ο Κροάτης έχει όλο τον χρόνο να κατεβάσει. Ολιγορούν οι αμυντικοί. Πολύ καλό το κοντρόλ. Εκτεθειμένος ο Κρέσιτς απέναντι από τον Μάγκλιτσα. Τον πλασάρει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Σηκώνει το κεφάλι και βλέπει τον Χριστοφή. Ο Γκόμες θα απομακρύνει σε μια σχεδόν πανομοιότυπη φάση με αυτήν του γκολ. Αλλά ο Μάγκλιτσα τώρα συλλαμβάνεται σε αντικανονική θέση. Ενώ ο Απόλλωνας έχει σηκώσει ποδοσφαιριστές. Εκεί που πιστεύω κάθε ομάδα έχει δύναμη. Εδώ ο Βίντρα πιέζεται, γίνεται το λάθος. Ο Ντα Σίλβα θα κάνει το 2-0 από το ελεύθερο λάθος του Λουκά Βίντρα. Πάνω που έλεγε ο Μιλένκος Πόλιαριτς για τα λάθη που γίνονται. Ξανά εδώ κοιτάξτε. Ο Σοηλέδης θα γυρίσει στον Καρλίτος. Αυτός τον Βίντρα που μπερδεύτηκε, έκλεψαν την μπάλα. Ο Βίντρα γυρίζει πίσω, συνεπώς δεν υπάρχει περίπτωση offside και ο Ντα Σίλβα διπλασιάζει τα γκολ του Απόλλωνα. Η σέντρα του Ελαδίτη, κεφαλιά του Κλέιτον, μπάλα φεύγει έξω. Ο Κλέιτον πέρασε από τον Σακέτη, όχι όμως και από τον Βινίσιους. Μπρέβελτ, θα κερδίσει ο Ντα Σίλβα. Πέρασμα για τον Πέδρο, βρέθηκε αριστερά. Άλλαξε θέση Πέδρο μετά. Ναι. Το σούτ από τον Ντα Σίλβα πάνω από τα δοκάρια του Κρέσιτς. Επιχείρησε τεχνικό φαλτσαριστό σούτ ο Βραζιλιάνος. Εκτελέστηκε το φάουλ. Με γροθιές απομάκρυνε ο Βάλε. Βγαίνει εκτός. Κάνει ένα γέμισμα. Με νικάτο το σημαίακι. Ο Κλέιτον θέλει να κατεβάσει. Θα πέσει κάτω και θα πάρει πέναλτι. Στο 46 στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Κλέιτον Σίλβα κερδίζει πέναλτι. Εκεί υπήρξε μια επαφή. Να δούμε και τι χρώμα κάρτα θα δείξει ο κόκκινη κάρτα. Κόκκινη κάρτα στον Βαλεντίν Ρομπέρς. Να πως αλλάζουν οι ισορροπίες σε ένα παιχνίδι. Ο Κλέιτον κατέβασε. Ο Ρομπέρς τον έσπρωξε ελαφρά. Το θέμα είναι ότι ο Γάλλος είχε επαφή με τον Κλέιτον, ο οποίος αφού είδε ότι η μπάλα έφευγε από τον έλεγχό του, τον έπεσε και καταλόγησε το πέναλτι. Με 10 λοιπόν ο Απόλλωνας στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων. Μειώνει ο Σέριταν σε 2-1 και η Ομόνοια ξαναμπαίνει στο παιχνίδι της πρόκρισης. Μέχρι τώρα στο παιχνίδι η εκτέλεση με δύναμη. Ο Βάλε μάντεψε σωστά αλλά δεν μπόρεσε να αποτρέψει το γκολ. Κλέιτον Σίλβα πάνω από την μπάλα. Γεμίζει στην περιοχή, στο δεύτερο δοκάρι, πρώτη κεφαλιά πάσα, η δεύτερη. Το σουτ που γίνεται από τον Κλέιτον, απομάκρυσε από τον Βινίσιους. Και τώρα ο Χριστοφή. Απέφυγε τον Σακέτη, πάσα στον χώρο για τον Ντάρμπισάιαρ. Αποφεύγει τον Βάλε στην εξωτερική των δικτύων τον πλασέ. Από τον Ντάρμπισάιαρ στο 55. Θα δούμε ποιες είναι και οι σκέψεις του Κάρβερ. Τώρα ο Απόλλωνας φεύγει με τον Μάγκλιτσα. Μόνο ο Πέδρο στην περιοχή. Ο Μάγκλιτσα πάει να τελειώσει μόνος, αλλά αστοχή αρκετά. Ο
Μάγκλιτσα κερδίζει την κεφαλιά, ο Παναγιώτου θα κλέψει την μπάλα, ο Ντα Σίλβα, θα πέσει κάτω, έχουμε φάουλ και να δούμε κόκκινη κάρτα στον Παναγιώτου. Για αυτό το φάουλ πάνω στον Άλεξ Ντα Σίλβα. Ξανά η φάση. Ο Μάγκλιτσα κερδίζει την πρώτη κεφαλιά. Ο Ντα Σίλβα μπαίνει μπροστά. Τον τράβηξε ο Παναγιώτου. Φάουλ έγινε. Επιχειρούσε και έξοδο ο Κρέσιτς. Πάμε και στους συναδέλφους σε λίγο, αφού δούμε το φάουλ του Ντα Σίλβα. Πέρασε η μπάλα, ο Κρέσιτς σε κόρνερ. Εντυπωσιακά, στο 67 σταματάει το φάουλ του Ντα Σίλβα. Άφησε για τον Σακέτη, σήκωσε την μπάλα, ο Κρέσιτς μάζεψε. Πρώτα στον πάγκο της Ομόνοιας, να δούμε όμως τη φάση. Ο Απόλλωνας με Πέδρο, από πλάγια το πλασέ στα δίχτυα, 3-1. Ο Απόλλωνας με τον Ζωάο Πέδρο στο 68. Ένα λεπτό μετά την αποβολή του Παναγιώτου, ο Απόλλωνας με τον Ζωάο Πέδρο πετυχαίνει και τρίτο γκολ και πλέον δίνει προβάδισμα πρόκρισης. Ξανά να δούμε τη φάση για να σας ακούσουμε. Εδώ ο Κρέσιτς μαζεύει, θέλει να παίξει γρήγορα με τα χέρια. Έκλεψε ο Πέδρο, η φάση που ξεκίνησε από τον ίδιο Μάγκλιτσα, του επέστρεψε την μπάλα. Ψύχρεμο το πλασέ στο μακρινό δοκάρι και 3-1. Δύσκολο, ήταν αρκετά πλάια, αλλά πραγματικά αυτό που λες, ψύχρωμο πλασέ, ό,τι καλύτερο σίγουρα. Συνέχεια τον Βάλε. Ο Τράτος σφυρίζει 3 φορές και νομίζω διακόπτει οριστικά το παιχνίδι. Ηλία Ονισίφορε. Διακόπτει οριστικά το παιχνίδι, είναι φανερό. Είπαμε και πριν ότι θα γινόταν οριστική διακοπή αν έμπαινε και συνεχιζόταν όλα αυτά. Το σκηνικό συνεχίζεται. Είναι πολλά τα αντικείμενα, είναι πολλά οι φωτοβολίες που έφτουν στο γήπεδο και δεν μπορεί να συνεχίσει με αυτήν την κατάσταση. Ήδη ακούμε και τους κρότους.